Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επόμενη Μέρα εδώ από την όμορφη Σπάρτη. Σήμερα έχουμε καλεσμένο μας τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Σπάρτης, τον κύριο Παναγιώτη Γεωργανέ. Κύριε Γεωργανέ, καλώς ήρθατε εδώ στο στούντιο. Ο λόγος που έχουμε καλέσει τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου είναι γιατί μετά από λίγη ώρα από σήμερα έχετε μια πολύ ωραία εκδήλωση που την έχετε ονομάσει στο διάβα των 100 χρόνων για τον Εμπορικό Σύλλογο από το 1908 μέχρι το 2008. Θέλετε να μας πείτε έτσι λίγο για την εκδήλωση? Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στις εκπομπές σας από εδώ και πέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Πράγματι λοιπόν στις 7 η ώρα σήμερα 30 του μήνα, 30 Ιανουαρίου, έχουμε την εκδήλωση για την παρουσίαση του ιστορικού λευκόματος που έχουμε εκδώσει τις ημέρες αυτές. Είναι στο κέντρο της πόλης, στο Σαϊνοπούλιο. Είναι στο Σαϊνοπούλιο Πολιτιστικό Κέντρο του Γεωργίου και της Χρυσαυγής Σαϊνόπουλου και έχουμε καλεσμένους όλες τις αρχές του τόπου, όλους τους συναδέλφους. Επίσης μας τιμάει με την παρουσία του ο πρόεδρος της Εθνικής Ομοσπονδίας Ελληνικού Εμπορίου, ο κύριος Βασίλης Κορκίδης, και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εμπορικών Συλλόγων Πελοποννήσου, ο κύριος Παγώνης. Ωραία, σε λίγη ώρα θα πάμε και μαζί όλοι στην εκδήλωση, έτσι να την καλύψουμε. Για πείτε μας λίγο για το λεύκομα αυτό, για τα 100 χρόνια. Τι ακριβώς προγραμματίζοντας πριν από 4-5 χρόνια, προγραμματίζοντας τις εκδηλώσεις για τα 100 χρόνια, τις εορταστικές εκδηλώσεις για τα 100 χρόνια του Συλλόγου μας, αποφασίσαμε την έκδοση ενός βιβλίου. Στο Σύλλογό μας υπάρχουν στα πρακτικά μας, μέσα από υπάρχουν τα πρακτικά μας από το 1908 έως και σήμερα. Σώζονται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Να σας διακόψω, από το 1908 είναι που ιδρύθηκε ο Εμπορικός Σύλλογος. Ωραία, από την αρχή δηλαδή. Βέβαια. Ωραία. Ο Σύλλογος λοιπόν ιδρύθηκε το 1908. Τα πρακτικά μας σώζονται από τότε έως σήμερα, είναι σε καλή κατάσταση. Ωραία. Και αποφασίσαμε την έκδοση ενός λευκόματος να παρουσιάσουμε την ιστορία μας. Αυτό τώρα τι θα έχει μέσα και πώς θα το διανύμουμε στον κόσμο, θα το αγοράσει, πώς ακριβώς θα γίνει? Να πω ότι το λεύκομα μάλλον συνέγραψε ο Τάσος ο Βεκράκος, ο οποίος είναι τέος αντιπρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου. Επιμελήθηκε ο Γιώργος ο Κότσου, η κυρία Πέπη Γαβαλά, η οποία είναι διευθύντρια των αρχείων του κράτους για τον νομό Λακωνίας, ο πρώην δήμαρχος Σπαρτιατών, ο Δημοσθένης Σωματάλας, ο Νίκος ο Γεωργιάδης, που είναι ο πρόεδρος της Πνευματικής Εστίας, ο Σπύρος ο Παπαδόγεννης ο καθηγητής και πλήθος από συμπολίτες μας οι οποίοι προσέφεραν το υλικό για να γίνει το βιβλίο. Το βιβλίο κυρίως αναφέρεται στις ενέργειες των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου του Εμπορικού Συλλόγου και των μελών του Εμπορικού Συλλόγου και των συναδέλφων που βοήθησαν στην ανάπτυξη και στην προοπτική αυτού του τόπου κάτω από δύσκολες συνθήκες, θα έλεγα. Θα υπάρχει και φωτογραφικό άλμπουμ έτσι με διάφορες παλιές φωτογραφίες? Να μην παραλείψω να πω ότι στο βιβλίο μας βοήθησε πάρα πολύ το παλιό μέλος του Διοικητικού μας Συμβουλίου, ο Βαγγέλης ο Παπαγιαννόπουλος, ο οποίος έχει εξαιρετικό και σπάνιο αρχείο. Φωτογραφιών είναι, και φωτογραφικό και με έγγραφα, δελτάρια, τιμολόγια των προηγούμενων χρόνων, δηλαδή της προηγούμενης εκατονταετίας, και συνέβαλε ουσιαστικά, θα έλεγα, ο Βαγγέλης ο Παπαγιαννόπουλος στην δημιουργία του βιβλίου αυτού. Ωραία, να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Αυτό το βιβλίο, αν θέλει κάποιος να το αποκτήσει, πώς μπορεί να το αποκτήσει? Να σας πω μόνο ότι να τελειώσω με το προηγούμενο, ότι το βιβλίο έχει περίπου 500 φωτογραφίες. Έχει πάρα πολύ υλικό, εκτός από τα ιστορικά μας κείμενα, τα οποία τα έχουμε πάρει από τα αρχεία μας, από τα πρακτικά μας. Έχει 500 περίπου φωτογραφίες, έχει εκατοντάδες διαφημίσεις της εκάστοτε εποχής και πάρα πολλά έγγραφα τα οποία αναφέρονται στις ενέργειες των εμπόρων του περασμένου αιώνα. Ένα καταπληκτικό βιβλίο, θα το έλεγα. Για να το αποκτήσουμε, να το δούμε κτλ. Να το αποκτήσετε, θα μπορείτε να το αποκτήσετε απόψε στην παρουσίαση και από τα γραφεία του Εμπορικού Συλλόγου. Με κάποιο αντίτιμο ή θα είναι, πώς θα είναι? Ναι, είναι με 30 ευρώ.
Αναγκαστικά για να καλύψουμε έτσι τα έξοδα. Ναι, ήταν, θα έλεγα, αρκετά υψηλά τα έξοδα για την τύπωση. Ακριβώς, γιατί είναι πάρα πολλές οι σελίδες που μας λέτε και οι φωτογραφίες. 250 σελίδες περίπου. Ναι, εντάξει, είναι πολύ μεγάλο. Ναι, είχε κάποιο έξοδο παραπάνω, θα λέγαμε, από ό,τι περιμέναμε. Ωραία. Θα το δούμε αυτό στην παρουσίαση. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Θα είναι ένα κοιμήλιο, θα έλεγα, ειδικά για τις οικογένειες, τις παλιές, τις εμπορικές και τις οικογένειες της Σπάρτης, της πόλης μας. Ωραία, ας περάσουμε και τώρα λίγο στα δικά μας. Είχαμε τις γιορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Πώς πήγε η κίνηση εδώ στην πόλη μας? Η χρονιά ήταν, θα έλεγα, μια πολύ κακή χρονιά για το εμπόριο. Ήταν κακή χρονιά. Αν εξαιρέσουμε τις τελευταίες ημέρες, τις ημέρες των εορτών, τις ημέρες των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, που κινήθηκαν λίγο τα καταστήματα. Τώρα έχουμε περίοδο εκτόσεων. Έχουμε περίοδο εκτόσεων, αλλά και αυτή την περίοδο τα καταστήματα κινούνται σε μέτρια επίπεδα. Δεν υπάρχει κίνηση αυξημένη, δεν υπάρχει ρευστό, κύριε Σαραντάκο, στην αγορά και με αποτέλεσμα να μην μπορεί, δεν έχει δυνατότητα ο κόσμος να ψωνίσει και να πάρει αυτά που θέλει. Πότε ολοκληρώνονται οι εκτόσεις? 28 Φεβρουαρίου. Τέλος του Φεβρουαρίου. Έχουμε ένα μήνα ακόμα μπροστά μας. Έχουμε ένα μήνα περίπου μπροστά μας. Ευελπιστούμε ότι κάτι καλύτερο θα γίνει τις επόμενες ημέρες. Όπως ξέρετε, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Εγώ είμαι από τη φύση μου αισιόδοξο άτομο. Κάνουμε τον αγώνα μας και σαν επιχειρηματίες και σαν συνδικαλιστικά όργανα και προσπαθούμε με κάθε τρόπο να προσφέρουμε και στο συνάδελφο και στην κοινωνία. Ωραία. Και να σας κάνω και μια τελευταία ερώτηση για να φύγουμε να πάμε στην εκδήλωση. Το τελευταίο διάστημα είχαμε την ανακεφαλοποίηση των τραπεζών που πήραν τα χρήματα με την προϋπόθεση να τα ρίξουν στην αγορά, στις επιχειρήσεις, να κινηθεί λίγο η αγορά. Αυτό το πράγμα εσείς το έχετε δει? Δεν έχουν πέσει χρήματα στην αγορά ακόμα. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν πέσει, άρα είμαστε στο περίμενο. Και να σας πω κάτι, τα χρήματα θα πρέπει να πέσουν στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Δηλαδή το να πάρει χρήματα κάποιος που έχει χρήματα δεν έχει ουσία. Σωστά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή χρειάζονται κάποιοι συνάδελφοι επειγόντως χρήματα από τις τράπεζες. Δυστυχώς όμως, είτε γιατί έχουν τα γνωστά προβλήματα με την εφορία, είτε με τα ταμεία τους, δεν τους δίνουν οι τράπεζες χρήματα. Δεν υπάρχει δυνατότητα χρηματοδότησης από τις τράπεζες. Και ταυτόχρονα η φορολογία είναι πάρα πολύ υψηλή. Έτσι. Ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα αυτή τη στιγμή, κύριε Σαραντάκο, είναι το φορολογικό. Και όταν μιλάμε για ανάπτυξη, όταν ο Πρωθυπουργός μας και οι υπουργοί και όλοι μιλάνε για ανάπτυξη, προβληματιζόμαστε τι είδους ανάπτυξη θα γίνει με 50 και 60% εφορία. Γιατί αθροίζοντας τα έξοδα και τους φόρους που πληρώνουμε καθημερινά, εκεί φτάνουμε. Σύμφωνα πάντα με τις εκτιμήσεις του ΙΝΕΜΗ. Το ΙΝΕΜΗ είναι ένα Ινστιτούτο έρευνας της Εθνικής Ομοσπονδίας. Τα έξοδα των εμπόρων μαζί με τους φόρους φτάνουν γύρω στο 58%. Είναι πολύ ψηλά. Άρα λοιπόν το κράτος είναι συμμέτοχο σε κάθε μία επιχείρηση. Παραπάνω από συμμέτοχος. Παραπάνω από συμμέτοχος. Απλώς ο επιχειρηματίας αναλαμβάνει όλα τα ρίσκα, όλο το άγχος και η κυβέρνηση περιμένει να εισπράξει το τέλος. Βέβαια, και μία κουβέντα φέρνει την άλλη και εδώ το ζητούμενο είναι να πέσουν τιμές. Οι καταναλωτές φωνάζουν να πέσουν τιμές. Σωστά. Και πώς θα πέσουν τιμές όταν έχουμε τέτοια φορολογία, όταν έχουμε τέτοια μέτρα καθημερινά. Όχι μόνο προς τους εμπόρους, προς όλες τις κοινωνικές ομάδες. Όταν βλέπουμε ότι έχουμε μείωση μισθών, έχουμε μείωση συντάξεων, έχουμε αύξηση φορολογίας, όχι μόνο στους εμπόρους, έχουμε αύξηση φορολογίας στους υπαλλήλους, ακόμα και στους αγρότες. Η αύξηση της φορολογίας των ακινήτων είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Ωραία. Κύριε Γιωργανέ, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας. Χίλια ευχαριστώ. Θα μας δοθεί δυνατότητα, πιστεύω, να ξαναβρεθούμε και να αναφερθούμε στα πάρα πολλά και σημαντικά προβλήματα που αντιμετωπίζει το εμπόριο σήμερα. Και ελπίζουμε ότι εμείς από την πλευρά μας, εάν όχι να επιλύσουμε, τουλάχιστον να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τους συναδέλφους σε κάποια προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Πολύ ωραία. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου, τον κύριο Γιωργανέ. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε την εκπομπή μας την επόμενη μέρα. Εμείς τώρα θα μεταφερθούμε στο Σανοπούλιο Ίδρυμα και θα καλύψουμε την εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε πολύ.